Γεια σας. 1η Σεπτεμβρίου, αφού έκοψα ένα κλαδί από μια δαμασινιά που κάνει ωραία δαμάσινα, το έβαλα σε νερό για να μην στεγνώσει και θα εμβολιάσω αυτή την άγρια κορμιλιά που έχει βγει μέσα σε αυτό το οικόπεδο. Με αυτόν τον κορμό μπορώ να το κάνω με σχιστό, με μάτι ή με καλέμι. Εγώ αποφάσισα να το κάνω με καλέμι. Έκοψα ένα κλαδί 15 εκατοστά περίπου, άφησα ένα μάτι από πάνω και από κάτω έκοψα λοξά όπως κάνουμε στα καλέμια. Φρόντισα να γίνει λία η τομή όσο γίνεται και στο τέλος αφαίρεσα δεξιά και αριστερά λίγο φλούδα. Έκοψα λοξά από την άλλη μεριά για να μπει μέσα στη φλούδα εύκολα. Κατόπιν έσχισα κάθετα τη φλούδα στον κορμό και άνοιξα δεξιά και αριστερά για να μπει μέσα το εμβόλιο. Πριν όμως έριξα λίγο νερό στο άνοιγμα για να μην στεγνώσει, γιατί φέτος είχαμε πολύ ζέστη. Βάζοντας το άφησα για δοκιμή ένα μάτι που είναι πάνω στο καλέμι, στο σημείο που μπαίνει μέσα στη φλούδα. Μετά, για να μην χάνει υγρά και στεγνώσει, το έδεσα καλά με μονοτική ταινία. Και για περισσότερη ασφάλεια, απ' έξω το τύλιξα με body tape, που είναι μια βιοδιασπόμενη ταινία που κάνει καλή μόνωση. Το άφησα έτσι χωρίς σακούλες και ήρθα μετά από 24 μέρες, όπου διαπίστωσα ότι έχει πιάσει. Μετά από 37 μέρες έχει αναπτυχθεί καλά και γύρω-γύρω έβαλα λίγα ξύλα για προστασία. Από ό,τι φαίνεται, του χρόνου θα φάμε δαμάσκηνα. Γεια σας.